Έχουμε ανέβει λίγο πιο πάνω τώρα από το προηγούμενο βιντεάκι και βλέπετε το χιόνι. Έχει χιονίσει αρκετά εδώ πέρα τελικά. Είναι χιονισμένο το τοπίο. Ναι, και χιονίζει, όχι απλώς έχει χιονίσει. Και εμείς είμαστε έτοιμοι να τραγουδήσουμε το Santa Claus is coming to town. Σαν να έχει χιονεθύλα εκεί μέσα. Χιονοέλατα, έτσι. Ο δρόμος, εντάξει, είναι οριακά σε καλή κατάσταση. Έχει πατηθεί πριν από πολύ λίγη ώρα λογικά από κάποιον άλλο. Υπάρχουν ίχνη κάτω, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα για το αυτοκίνητο αυτή τη στιγμή. Ούτε εμείς διατρέχουμε κίνδυνο και προχωράμε. Ήρθε ο χειμώνας το 27-28. Και επειδή έχει χιόνια βγαίνει και απαγορευτικό θύρας. Αύριο Τετάρτη είναι η μέρα, Τετάρτη, Σάββατο και Κυριακή είναι οι μέρες που κυνηγάνε λαγούς και αγριογούρουνα, που είναι πάρα πολλά στην περιοχή. Οπότε αύριο δυστυχώς οι φίλοι κυνηγοί δεν θα μπορέσουν να κυνηγήσουν. Αυτά και βλέπουμε παρακάτω τι γίνεται.